Και πάμε στην επόμενη συνταγή μας για σήμερα. Θα φτιάξουμε σολομό με πατάτες στο φούρνο. Μία πολύ εύκολη συνταγή, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Σε ένα ταψί θα γίνουν όλα. Το μόνο που πρέπει να προσέξουμε είναι πώς ψήνουμε μέσα στο φούρνο. Θα βάλουμε πορτοκάλι και λεμόνι για να το κάνουμε πάρα πολύ αρωματικό. Οπότε πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για το σολομό με πατάτες στο φούρνο θα χρειαστούμε 1 κιλό πατάτες, χυμό από ένα πορτοκάλι, χυμό από ένα λεμόνι, 1 κουταλάκι του γλυκού μπούκοβο, 1 κουταλιά της σούπας κίμινο, 1 κουταλιά της σούπας ρίγανη, 2 σκελίδες σκόρδο, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 1 κλωναράκι δενδρολίβανο, 100 γραμμάρια νερό, 1 ματσάκι μυρώνια, αλάτι και πιπέρι. Για το σολομό, 1 κιλό σολομό φιλέτο, 1 κουταλάκι του γλυκού μπούκοβο, 1 κουταλιά της σούπας κίμινο, 1 κουταλιά της σούπας κουρκουμά, 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θέλω ένα ταψάκι εδώ και ουσιαστικά τα πάντα όλα θα γίνουν σε αυτό το ταψί. Έχω τις πατατούλες μου και τις έχω πλύνει τις πατάτες. Εγώ θα χρησιμοποιήσω τις πατάτες με τη φλούδα. Σε περίπτωση που δεν σας αρέσει η φλούδα, απλά βγάζετε τη φλούδα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Τις έχω πλύνει με ένα σφουγγαράκι και μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε κατευθείαν στο φαγητό μας. Θα κόψουμε σε ωραία κομμάτια εδώ. Και το πρόβλημα που έχουμε, πρόβλημα δεν είναι γιατί θα το λύσουμε, το έχουμε πει. Προβλήματα είναι αυτά που δεν λύνονται. Το ότι ο σολομός θέλει πάρα πολύ λίγη ώρα στο φούρνο, δηλαδή σε 20 λεπτά είναι έτοιμος. Ενώ οι πατάτες μας θέλουν πολύ παραπάνω χρόνο στο φούρνο. Οπότε τα δύο μαζί δεν μπορούμε να τα ψήσουμε συγχρόνως, ό,τι και να κάνουμε. Γιατί, άμα θα βάλω αλουμινόχαρτο και θα ψήσω τις πατάτες μαζί με το σολομό, μέχρι που να μαλακώσουν οι πατάτες, ο σολομός θα αφυδατωθεί τελείως. Χάσαμε όλα τα θρεπτικά συστατικά του, δεν θα μείνει ζουμερός, θα φύγουν τα λιπαρά του, θα πάνε κάτω. Γενικά, τσάμπα πήραμε το σολομό. Δεν υπάρχει λόγος να χρησιμοποιήσουμε σολομά, άμα είναι να το διαχειριστούμε έτσι. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να ψήσουμε σε δύο χρόνους. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με τις πατάτες και μόλις έχουν ψηθεί οι πατάτες, τότε θα ρίξουμε το σολομά από πάνω για να κάνουμε το τελικό ψήσουμε μέσα στο φούρνο. Οπότε, οι πατάτες πάνε μέσα εδώ. Άμα είναι πολύ μεγάλες, κόψτε στα τέσσερα. Άμα είναι μικρές, στη μέση και κομματάκια. Τέλειες. Και επειδή έτσι ο σολομός αγαπάει πάρα πολύ το πορτοκάλι, το λεμόνι, γενικά όλα τα σπεριδοειδή, θα ακολουθήσω αυτήν τη λογική και θα προσθέσω μέσα όλα αυτά τα υλικά που είπαμε. Λοιπόν, ένα πορτοκάλι. Θα ρίξω το χυμό μέσα. Εδώ. Χυμό από ένα πορτοκάλι. Μας αρέσει το πορτοκάλι. Αρέσει και στο σολομό το πορτοκάλι πάρα πολύ. Έχω ένα λεμόνι. Θα ρίξω και το χυμό από ένα λεμόνι μέσα. Εδώ. Οχ. Τέλειο. Λοιπόν, και πάμε για τα αρωματικά μας. Θα κάνουμε σούπερ αρωματικές γευστικές πατάτες. Αλήθεια σας λέω, θα βγουν μοναδικές, θα λιώνουν στο στόμα και θα έχουν πάρα πολύ ωραία αρώματα. Θα προσθέσω μέσα τον μπούκοβο, εδώ. Κίμινο, μου αρέσει πάρα πολύ το κίμινο σε αυτή τη συνταγή. Λίγο ρίγανη. Δύο σκελίδες σκόρδο. Εδώ. Και μεταφέρω όλο μου το ψί εδώ. Γιατί έχω να ρίξω τα τελικά μου υλικά που είναι αλάτι. Πιπεράκι. Ελαιόλαδο. Και ένα κλωναράκι δενδρολίβανου. Ίσως να δώσει αρώματα μέσα στις πατάτες. Τώρα, όπως είναι, ανακατεύω όλα τα υλικά μεταξύ τους εδώ. Πάει το αλάτι, το πιπέρι παντού. Μην τσιγκουνευτείτε το αλάτι και το πιπέρι. Κάνουμε πατάτες στο φούρνο. Οι κακομοίρες θέλουν λίγο φροντίδα. Οπότε δώστε λίγο φροντίδα εδώ. Και θα τυλίξουμε με αλουμινόχαρτο. Να προσθέσουμε ελάχιστο νεράκι μέσα. Γιατί θα ψήσουμε 45 λεπτά στο φούρνο, οπότε θα σωθεί η υγρασία που έχουμε βάλει. Αλουμινόχαρτο. Τέλεια. Έχω κάνει κάτι δύσκολο, Μπελέση. Όχι. Κατάλαβες γιατί δεν ψήνουμε το σολομό μαζί με τις πατάτες. Γιατί άμα βάζα τώρα μέσα στο σολομό, μετά από μία ώρα, μία μισή που θα βάζα το φαγητό μου, οι πατάτες θα ήταν ωραίες, αλλά ο σολομός θα ήταν άγευστος και χωρίς καθόλου χυμούς, χωρίς καθόλου ζουμί, χωρίς καθόλου γεύση. Οπότε, 180 ο φούρνος μου, θα ψήσω για 45 λεπτά και θα βγάλω για να συνεχίσω το ψήσιμο μαζί με το σολομό.
Ο Σολωμός έπαιξε σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη της οικονομίας στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αποτελούσε βασικό κομμάτι της διατροφής του πληθυσμού, καθώς ήταν μια σταθερή πηγή πρωτεΐνης, κάτι που βελτίωσε τη συνολική ποιότητα ζωής σε αυτές τις περιοχές, καθώς και τη διαφοροποίηση των οικονομιών και την πολιτιστική τους ανάπτυξη. 45 λεπτάκια, οι πατάτες μου είναι έτοιμες, τις βγάζουμε από το φούρνο, εδώ. Μυρίζει υπέροχα. Ωραία, κοιτάξτε εδώ. Φανταστικό. Λοιπόν, μπορείτε να τις αφήσετε όσες έχουν, να μην προσθέσετε τίποτα από μυρωδικά, αλλά εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα μυρώνια. Τα έχετε δοκιμάσει ποτέ? Υπάρχουν σε όλες τις λαϊκές, τα μυρώνια είναι κατεξοχήν ένα μυρωδικό που το βάζουμε πάρα πολύ στις χορτόπιτες, μας αρέσουν πάρα πολύ. Έχουν ελαφριά γεύση ούζου. Η ποσότητα που θα βάλω είναι αυτή που βλέπετε εδώ πέρα, φαίνεται πολύ, δεν είναι πολύ, εδώ. Θα κρατήσω ελάχιστα μυρώνια στο τέλος για να σερβίρω μαζί με το πιάτο μου, τα αφήνω εδώ. Είναι φανταστικά και θα ρίξω τα μυρώνια μέσα, θα κάνω άλλο ένα ανακάτεμα. Εδώ. Τα μυρώνια μαζί με τις πατάτες, αν και φαίνονται τώρα πολλά, στο τέλος μου τα βάλουμε στο φούρνο, θα εξαφανιστούν τελείως. Αλλά ουσιαστικά θα γεμίσουν με ελαφριά γεύση ούζου τα πάντα. Δεν είναι φανταστικό. Κοιτάξτε εδώ. Και μόνο που μαγειρεύεις με αυτή τη φιλοσοφία, όντως σου ανοίγει η διάθεση. Και τώρα πάμε στο Σολωμό. Ο Σολωμός, πολύ απλά, έχω δύο φιλετάκια Σολωμού. Μπορείτε να τα βάλετε και μικρά, άμα θέλετε, όπως θέλετε. Μπορείτε να κάνετε μεγαλύτερα, μπορείτε να βάλετε και ολόκληρη τη φέτα, όπως σας βολεύει και όπως το πάρετε από το σούπερ μάρκετ ή από τον ιχθυοπόλη σας. Θα ρίξω λίγο μπουκοβό εδώ. Ξανά λίγο κύμινο. Και επειδή θέλω να δώσω ένα σεξι χρώμα στο σολομό μου, θα βάλω και λίγο κουρκουμά. Τι άλλο πρέπει να προσθέσω εδώ πέρα? Ελαιόλαδο. Ως τώρα το φαγητό μας είναι πραγματικά ένα superfood, γιατί ο κουρκουμάς είναι superfood, γενικά τα μπαχαρικά είναι superfood, οι πατατούλες μας είναι ο καλύτερος υδατάνθρακας που μπορούμε να φάμε. Οπότε, κοιτάξτε τι φανταστικό άρχισε να γίνεται σε αυτό το ταψί. Θα ξανάρθω εδώ να ρίξω αλάτι και πιπέρι. Και κανονικά να ξέρετε ότι όταν ψήνουμε ένα ψάρι έτσι στο φούρνο, βάζουμε την πέτσα προς τα πάνω, δηλαδή να βλέπει τον φούρνο η πέτσα για να γίνει τραγανή, και από κάτω τη σάρκα, αλλά για λόγους φουτουριστικούς, γιατί ένα τέτοιο φαγητό όντως θέλουμε να το δείξουμε στους άλλους, εγώ στη συγκεκριμένη περίπτωση θα βάλω την πέτσα από κάτω. Ξέρω, δεν είναι σωστό, είναι λάθος, μην με κατηγορείτε, μην πείτε ότι έχω, ότι δεν ξέρω τι μου γίνεται, ξέρω τι μου γίνεται. Απλά επειδή ένα τόσο ωραίο γεύμα θες να το βγάλεις και στο τραπέζι να φαίνεται ωραίο, άμα σερβίρουμε από αυτή την πλευρά, δεν φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, είναι σκούρο στο σκούρο, δεν φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Ενώ έτσι, κοιτάξτε, ένα, αλείφω και την υπόλοιπη μαρινάδα στον υπόλοιπο σολομό, έτσι όπως είναι, όλαλα. Αυτοί είμαστε. Τώρα ήρθε η ώρα, ξανά για το φούρνο, 20 με 25 λεπτά, στους 180 βαθμούς, έχουν να ψηθεί ο σολομός και έτσι όπως είναι καυτός, θα βγάλουμε για να σερβίρουμε. Η λέξη Σολωμός προέρχεται από τη λατινική λέξη σάλμο που εξελίχθηκε στις αγγλοσαξονικές γλώσσες σε σαμούν ή σωμών και αργότερα καθιερώθηκε διεθνώς ως σάλμον για να είναι πιο κοντά στη λατινική του ρίζα. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Κοιτάξτε πόσο εύκολα το φτιάξαμε, δηλαδή όντως σαν διαδικασία μαγειρέματος, το μόνο που είχαμε ήταν να ανακατέψουμε κάποια υλικά. Και κοιτάξτε εδώ τι βγήκε από το φούρνο. Δηλαδή, όντως, και να μην τρως σολομό, τον λιγουρεύεις έτσι όπως το βλέπεις. Δηλαδή, είναι φανταστικός. Λοιπόν, θα σερβίρω. Να πάρω ένα κουτάλι εδώ και τίποτα, ένα κουτάλι. Επειδή τώρα τα κομμάτια του σολομού είναι μεγάλα, σε περίπτωση που προσπαθήσετε να κόψετε το σολομό κατά μήκος εδώ πέρα, επειδή είναι τα νερά παράξενα στο σολομό, κυματιστά, θα σπάσει ο σολομός, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να σπάσουμε ακριβώς στη μέση. Εδώ. Εδώ και εδώ. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να βγάλουμε 4 ωραίες μερίδες. Αυτή είναι μια πολύ τίμια μερίδα, τη βλέπετε. Ολαλά, θα την αφήσω στην άκρη. Εδώ, γιατί αυτή θα σερβίρω, φύγε πατάτα. Τέλεια. Οπότε παίρνω πατατούλες, βάζω από κάτω, όπως σας είπα, τα μυρώνια εξαφανίστηκαν. Το βλέπετε, έτσι. Δεν υπάρχουν πια μυρώνια. Πατατούλες εδώ. Λίγες ακόμα. Έχουμε την τέλεια γαρνιτούρα. Μεταξύ έχουν πέσει και τα λιπαρά ωμέγα 3, ωμέγα 6 από το σολομό πάνω στις πατάτες. Μαζί με το ελαιόλαδο. Θα προσθέσω τώρα τα μυρώνια μου εδώ. Να υπάρχουν γύρω-γύρω στο πιάτο. Κοιτάξτε ένα γκουρμέ πιάτο που κάνεις πραγματικά με το τίποτα. Λίγο λαδάκι, λίγο λεμόνι. Ω, Παναγία μου.
Ποιος δεν μπορεί να φτιάξει αυτό το φαγητό. Ρε μπελέσαι, δεν μπορείς να το κάνεις εσύ. Πώς δεν μπορεί. Μπορείς και κοίταξε εδώ, πουλάς και τρέλα ρε φίλε. Δηλαδή το παίζεις πάρα πολύ γκουρμεδιάρης με το τίποτα, δεν έχεις κάνει τίποτα. Τα ρίξεις όλα σαν να τα ψή. Έτσι δεν είναι. Ναι. Εντυπωσιάζεις τον κόσμο, προσέχεις τη διατροφή σου και ουσιαστικά ευκολύνεις και πάρα πολύ την κατάσταση του μαγειρέματος. Λίγο λεμονάκι εδώ να υπάρχει να στύψει όποιος θέλει. Λίγο φρέσκο ελαιόλαδο από πάνω. Ξέρω, σας έχω ζαλίσει. Μάθετε να το κάνετε. Πάντα στο φαγητό σας να ρίχνετε λίγο λαδάκι. Δεν είναι έξτρα θερμίδες, είναι έξτρα υγεία για τον εαυτό σας. Και αυτό είναι το πιάτο. Κοιτάξτε εδώ. Άνετα μπορούσε να σταθεί και σε ένα εστιατόριο, έτσι δεν είναι. Φανταστικό. Για το σολομό με πατάτες στο φούρνο, κόβουμε τις πατάτες σε κομμάτια και τις βάζουμε σε ταψί. Προσθέτουμε το χυμό από το πορτοκάλι και το λεμόνι, το μπούκοβο, το κίμινο, τη ρίγανη, τα σκόρδα ψιλοκομμένα, αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο, δενδρολίβανο και ανακατεύουμε. Βάζουμε το νερό και καλύπτουμε με αλουμινόχαρτο. Ψήνουμε για 45 λεπτά στους 180 βαθμούς, αφαιρούμε από το φούρνο και προσθέτουμε στο ταψί τα μυρώνια κομμένα σε κομμάτια. Ανακατεύουμε και αφήνουμε στην άκρη. Για το σολομό, βάζουμε στα φιλέτα από το σολομό το μπούκοβο, το κίμινο, το κουρκουμά, ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι και τα απλώνουμε σε όλη την επιφάνειά του. Τοποθετούμε στο ταψί πάνω από τις πατάτες και ψήνουμε για 20 με 25 λεπτά. Αφαιρούμε και σερβίρουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Δεν θα χαλάσω το πιάτο, γιατί παίρνουν ωραία πλάνα ακόμα οι οπερατέρ. Θα δοκιμάσω κατευθείαν από εδώ, κοιτάξτε. Απλά φλέγκ βγαίνει από το σολομό, δεν το παραψήσαμε. Ο σολομός είναι από τα αγαπημένα μου ψάρια. Γενικά όλα τα ψάρια μου αρέσουν. Αλλά ο σολομός έτσι σου δίνει πιο πολύ την αίσθηση ότι τρως κόκκινο κρέας, ότι τρως κυρίως γεύμα, σε χορταίνει περισσότερο από τα υπόλοιπα ψάρια. Οπότε για μία μικρή μερίδα σαν και αυτή, νιώθεις ότι έχεις φάει πραγματικά φαγητό. Τα υπόλοιπα ψάρια είναι λίγο φρουτάκι όπως λέμε. Θες να φας πολλή ποσότητα, αλλά είναι συγκλονιστικό. Δεν υπάρχει. Η πατάτα είναι ψημένη στην εντέλεια, ο σολομός είναι ψημένος στην εντέλεια. Ένα πιάτο που πραγματικά δεν πρόκειται να αποτύχετε με τίποτα.